Αλεξάνδρειας τον επέλεξε ο ίδιος ο Αλέξανδρος, βασισμένος πάνω σε δύο στίχους του Ομήρου από την Οδύσσια, Δέλτα 354-55. Υπάρχει κάποια νήσος στον πολυκύμαντο πόντο πρώτης Αιγύπτου που Φάρων αποκαλούν. Το σχέδιο εκπονήθηκε από τον Ρόδιο αρχιτέκτονα Δινοκράτη, όμως κατά το θάνατο του Αλεξάνδρου η πόλη δεν είχε υπερατωθεί. Η Αλεξάνδρεια έμελε να υπερβεί στην ιστορία κατά πολύ τα όρια μιας σπουδαίας πόλης και να λάβει παγκόσμια σημασία ως μία από τις πνευματικές μητροπόλεις του κόσμου επί χίλια σχεδόν έτη. Είπαμε ότι η σχολή της Μύζας βρισκόταν στον Ιμφαίο, ένα ιερό τέμενος για τη λατρεία των νυμφών. Προηγουμένως, ο Αριστοτέλης δίδασκε στο Λύκειον, δηλαδή στο ιερό το αφιερωμένο στον Λύκειο Απόλλωνα. Τη συνήθεια αυτή μιμήθηκαν οι μαθητές του Αριστοτέλους, ιδρύοντας τα μουσεία, ένα ως έλευκο στην Αντιόχεια και ένα από το Λεμαίο στην Αλεξάνδρεια. Το μουσείο δεν είχε τότε την έννοια που δίνουμε σήμερα, δηλαδή ένα οικοδόμημα που περιέχει συλλογή αντικειμένων. Μουσείο στην αρχαιότητα ήταν ο ναός των μουσών και ένας τόπος προορισμένος για ασχολίες που τελούσαν υπό την προστασία των μουσών. Ήταν ένα σύμπλεγμα οικοδομημάτων με περιπάτους, με εξέδρες, όπου συνέρχονταν και συζητούσαν οι σοφοί, ο οίκος όπου έτρωγαν τα ενδιαιτήματά τους, οι ιδιαίτεροι χώροι όπου γίνονταν μελέτες ανατομικές, αστρονομικές και άλλες. Με σημερινούς όρους, μία πανεπιστημιούπολη, που το κύριο μέρος της αποτελούσε η βιβλιοθήκη με χιλιάδες τόμους. Ο διευθυντής του μουσείου, ο Πρίτανης όπως τα λέγαμε σήμερα, ήταν ταυτοχρόνως και ο ιερέας, ο διαπιστευμένος μετά της λατρείας των μουσών. Είναι φανερό λοιπόν ότι όλα αυτά έγιναν υπό το πνεύμα του Αριστοτέλους, αφού εκείνος αγαπούσε τη συλλογή βιβλίων και ήταν περίφημη η προσωπική του βιβλιοθήκη. Διότι εκείνο που δόξασε τους Πτολεμαίους περισσότερο και έκανε την πρωτεύουσά τους λαμπρή, εστία των ελληνικών γραμμάτων και των επιστημών, ήταν η ίδρυση των δύο βιβλιοθηκών. Η πρώτη, η μεγάλη βιβλιοθήκη στο Βουρχείο, κοντά στα Ανάκτορα, που περιελάμβανε περί τις 500.000 χειρόγραφα βιβλία και η μικρή στο Σεράπιον με 42.000 τόμους. Ο Πτολεμαίος υπήρξε καλός μαθητής του Αριστοτέλους και ως εκ τούτου γνώριζε ότι μόνο η εξάγνωση της ελληνικής παιδείας θα μπορούσε να εδραιώσει την αρχή του. Λόγιος και ο ίδιος έγραψε ένα βιβλίο με τίτλο «Περί των πράξεων του Αλεξάνδρου», από το οποίο άντλησαν πολλά στοιχεία ο ιστορικός Αριανός και ο γεωγράφος Στράβων. Κατά απομίμηση του Αβασιλέως Φιλίππου κάλεσε στην αυλή του διακεκριμένους επιστήμονες, τον μαθηματικό Ευκλήδη, τον διαπρεπή γιατρό Ηρόφυλλο και άλλους. Την εκπαίδευση του γιού του την εμπιστεύτηκε στον ποιητή Φιλιτά και τον φιλόσοφο Στράτονα. Ο άνθρωπος όμως που άσκησε τη μεγαλύτερη επιρροή στην αυλή της Αλεξάνδρειας ήταν ο Δημήτριος ο Φαλιρεύς, ο πρώτος διευθυντής του μουσείου. Γεννήθηκε στο σπίτι του Ευπατρίδη Αθηναίου Τιμοθέου, του γιού του Κόνονος, όπου εργαζόταν ο πατέρας του ως δούλος. Γι' αυτό έτυχε ευρείας μορφώσεως, αφού είχε διδάσκαλο τον φιλόσοφο Θεόφραστο, που υπήρξε διάδοχος του Αριστοτέλου στο Λύκειο. Αυτή είναι μια πληροφορία που αλλάζει τα δεδομένα που αφορούν τη θέση των δούλων στην αρχαιότητα. Επιπροσθέτως παρατηρούμε να εισάγεται στην Αλεξάνδρεια το πνεύμα του Αριστοτέλους και από άλλη οδό. Ο Δημήτριος ο Φαλιρεύς ευνόησε τις εργασίες των λογίων στο μουσείο, στους οποίους οφείλουμε τη διάσωση της ελληνικής γραμματείας, τη διόρθωση των φθαρμένων κειμένων, την καταγραφή και κατάταξη των χειρογράφων και τη σύνταξη υπομνημάτων, δηλαδή των ερμηνευτικών σημειώσεων. Ιδιαιτέρως παρατηρείται από τους Πτολεμαίους η συνέχιση της αγάπης που έτρεφαν ο Αλέξανδρος και πριν από αυτόν ο Αριστοτέλης τον Όμηρο. Ο Αλέξανδρος έφερε μαζί του στην εκστρατεία του ένα χειρόγραφο της Ιλιάδος, διορθωμένο από τον Αριστοτέλη, προσωπικό δώρο του ιδίου, την οποία αποκαλούσαν «εκ του Νάρθικος» και που μαζί με ένα εγχειρίδιο τα φύλαγε κάτω από το προσκέφαλό του. Αυτά τα γράφει ο Πλούτερχος στον Δίο του Αλεξάνδρου. Το πνεύμα του Αριστοτέλου διαφέρεται και στην αποστολή του Νεάρχου
του αρχηγού του στόλου του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ο οποίος περιέπλευσε από τις εντολές του Υδάσπη έως τον Εφράτη ποταμό κατά μήκος των ακτών της Γεδροσίας, της Καραμανίας και της Περσίας στην Ινδική και στην Περσική θάλασσα. Η συγγραφή του με τίτλο «Τα αμφίτο παράπλο» αποτέλεσε πολύτιμη πηγή πληροφοριών για τις δυνατότητες συγκοινωνίας και εμπορίου με τις απότατες επαρχίες της Ανατολής. Υπάρχει ένα επεισόδιο που μεταφέρει ο Κούρτιος Ρούφος για μια διαφωνία που ενέσκυψε ανάμεσα στους μαθητές της τάξεως της Μίεζας. Με θέμα ποιος από τους προηγούμενους πολιτικούς άνδρες της Ελλάδος ήταν άξιος θαυμασμού. Ο κάθε ένας επέλεξε κάποιον ανάλογα με το χαρακτήρα του. Ο Άρπαλος είπε πως είναι ο Αλκιβιάδης, διότι όποτε ήθελε μπορούσε να ωφελεί και να βλάπτει την πατρίδα. Ο Νέαρχος πρότεινε τον Κίμωνα, διότι επειδή αγαπούσε την πατρίδα, φάνηκε πολύ ανοιχτικός. Ο Ερίχιος θαύμαζε τον Θεμιστοκλή για τη λαμπρή νίκη του στη Σαλαμίνα. Ο Πτολεμαίος θαύμαζε τον Περικλή, γιατί κατάφερε να γίνει βασιλιάς, ενώ το πολίτευμα της Αθήνας ήταν δημοκρατικό. Ο Ιφαιστείων θαύμαζε τον Επαμηνόντα για τη βαθιά του φιλία με τον στρατηγό Πελοπίδα. Και ο Φιλότος τον Μαυσανία για τη νίκη του στις Πλατεές. Στο τέλος όμως ο Αλέξανδρος τους είπε πως βέβαια όλοι αυτοί αξίζουν μεγάλο θαυμασμό για τις αρετές τους και για τα έργα τους, αλλά κανείς από αυτούς δεν κατόρθωσε αυτό που οραματίστηκε ο Καλλικρατίδας ο Λακεδαιμόνιος. Όταν κάποτε έφυγε από την αυλή του κύρου του νεότερου χωρίς να μπορέσει να πάρει τα χρήματα για την μισθοδοσία των αυτών, ευχήθηκε αγανακτισμένος να προσπαθήσει να συμφιλειώσει τους Έλληνες, ώστε να μην αναγκάζονται να κολακεύουν βαρβάρους για χρήματα, αλλά αντιθέτως οι βάρβαροι να κολακεύουν και να ακολουθούν τους Έλληνες. Το έργο αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά είναι και πολύ δύσκολο, παρατήρησε ο Φιλότας. Πράγματι, του απάντησε ο Αλέξανδρος, είναι πολύ σημαντικό και πολύ δύσκολο. Γι' αυτό χρειάζεται ένας σπουδαίος άνδρας για να το κατορθώσει. Η διοίκηση αυτή αφήνει να φανούν οι ομοιότητες της εποχής εκείνης με τη σημερινή. Τότε επενέβαιναν στα εσωτερικά πράγματα της Ελλάδος οι Πέρσες, σήμερα κάποιοι άλλοι. Αξίζει να σημειώσουμε επίσης ότι όλα όσα έκαναν οι άνθρωποι αυτοί τα έκαναν διότι είχαν πρότυπα σπουδαία και σημαντικά από την ελληνική ιστορία. Τα πρότυπα αυτά τους οδήγησαν στα πέρατα του κόσμου και στα όρια των δυνατοτήτων τους. Θα ξαναγίνουμε λοιπόν σπουδαίοι, εάν αποκτήσουμε κι εμείς σπουδαία πρότυπα. Θα ξαναγίνουμε άξιοι απόγονοι, εάν μιμηθούμε τους άριστους προγόνους μας. Ο Αλέξανδρος πρέπει να γίνει για μας πρότυπο, όραμα, έμονη ιδέα, ώστε να καταφέρουμε κι εμείς εκείνο που έκανε ο Αλέξανδρος, να κάνουμε ξανά τον κόσμο ελληνικό. Ο κόσμος έχει φτάσει σε αδιέξοδο. Μόνο εάν ξαναγίνει ελληνικός θα σωθεί. Την εποχή του Αλεξάνδρου πραγματοποιήθηκε ένα θαύμα, με την έννοια του θαυμαστού, από το οποίο η ανθρωπότητα είναι ακόμη έκτανδη, 2.300 χρόνια μετά. Μπορούμε να επιτύχουμε ένα νέο θαύμα, εάν δημιουργήσουμε ξανά τις προϋποθέσεις. Την ίδια παιδεία, τα ίδια πρότυπα, εάν αναλάβουμε την παιδεία μας οι ίδιοι προσωπικώς. Ρωτούν πολλοί σε τι διέφερε ο Αλέξανδρος από τους άλλους στρατηγάτες. Διέφερε κατά την παιδεία. Είπαμε ότι είχε την Ιλιάδα κάτω από το προσκέφαλό του. Υπάρχουν βιβλία που στενεύουν το νου του ανθρώπου. Υπάρχουν βιβλία που μπορούν να μας πάνε μακριά. Διαλέξουμε τα βιβλία αυτά, θα μας πάνε μακριά. Διαλέξτε λοιπόν τα βιβλία που μπορούν να σας πάνε όσο πιο μακριά γίνεται. Με πρότυπο λοιπόν τον Αλέξανδρο να φτιάξουμε νέους Αλεξάνδρους, μικρούς και μεγαλύτερους, να αγωνιστούμε να γίνουμε όλοι Αλέξανδροι, ώστε μια μέρα να πούνε για τον καθένα από εμάς κι αυτός Αλέξανδρος είναι. Σας ευχαριστώ.